Αυτό το βίντεο είναι για κάποιους από εσάς τους κρυουλιάριδες στα Χανιά. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Θέλω να σας δείξω κάτι. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Σήμερα το πρωί είχε μείον 17 βαθμούς Κελσίου. Έλα απόψε για να νιώσεις. Φαντάσου λοιπόν να ξυπνάς, να πρέπει να πας στη δουλειά σου και να πρέπει να πάρεις το αυτοκίνητό σου. Όπως δεν ένιωσες ποτέ. Να πρέπει να πάρεις το αυτοκίνητό σου, αλλά το αυτοκίνητό σου είναι σε αυτή την κατάσταση. Παγωμένο πλήρες. Και δεν μιλάμε για χιόνι, μιλάμε για χιόνι και πάγο. Τι συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις, τι κάνουμε? Φαντάσου λοιπόν να ξυπνάς το πρωί και να πρέπει να βάλεις το αυτοκίνητο μπροστά, να ανοίξεις ό,τι θέρμανση υπάρχει και μετά να πρέπει να χρησιμοποιήσεις αυτό εδώ, το πλαστικό καρτελάκι, και να κάθεσαι να ξύνεις όλα τα παράθυρα. Αυτό πρέπει να γίνει γιατί θα σπάσουν αλλιώς οι αλλοκαθαριστήρες. Και αυτό πρέπει να το κάνεις στους μείον 17 βαθμούς. Γιατί εδώ τα πάντα είναι χιονισμένα, τα πάντα είναι παγωμένα, όλα. Οπότε σταμάτα να γκρινιάζεις ότι έχει κρύο στα Χανιά. Δεν έχεις νιώσει καθόλου τι εστί κρύο. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα.